Μάνος εδώ. Είναι η πρώτη φορά που με βλέπετε με νεύρα σε βίντεο σχολιασμού, Το πάλι είπε. Όχι, δεν θα σταματήσω ρε! Δεν θα σταματήσω ρε! Δεν θα σταματήσω! Μανώλης και Πάνος ίσο 2. Όχι, για να είμαι ειλικρινής. Ρίξε intro. Πώς να μου βάλεις τα βραχιόλια στο λαιμό και πώς να με έχεις όλη μέρα, κάτσε σήκω. Εγώ σταμάτησα. Hey guys, Πάνος εδώ και σήμερα θα πούμε 5 πράγματα που μισώ το 2025. Νίκη. Τώρα δεν μου μιλάει, το μυαλό μου γαμάει. Ό,τι έκανα για μάρτι της. Αναμέτρηση. Τέλος πάντων, παιδιά, πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, το πρώτο που μισώ είναι ότι κάποια παιδάκια στο ίντερνετ που είναι GL Show φλαμμένοι, δεν ξέρω τι είναι αυτοί. Τι κάνεις ρε μουνόπανο? Πολύ καλά, μουνόσκυλο. Να αρχίδι. Παιδάκια που πάνε και κάνουν account επίτηδες στο YouTube. Σε παρακαλώ, είναι βασικό. Yo, look who fell asleep first. Prank him, John. Και να κράξουν τον κάθε άτομο στο ίντερνετ. Timer tick down, the smacking drew near. Πάτε καλά! Τι φάση! Ναι, καταλάβατε. Μουν ή ψηλά, δεν ξέρω ρε μαλάκες. Τέλος πάντων, δεν ξέρω αν το ξέρετε το Ghosty Skills, αυτόν εδώ που δείχνω στην οθόνη. Πράτε μου στο διάλο παλιό μαλάκι, πράλινα φιστικιού ρε. Τον λένε Κώστα. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Μητσοτάκης και σήμερα είπα χέσε το... Και είναι 11 χρονών παιδάκι. Ωραία. Έχει κάνει αρκετά account και μπαίνει στα live μου από το άλλο μου κανάλι που θα το έχω κάτω στην περιγραφή. Άμα θέλετε να κάνετε και εγγραφή και subscribe, άμα ενδιαφέρεστε. Δες εδώ να μαθαίνεις χοντρέ. Με φιλός κούψα τη λεκάνη γιατί είχε σκατά από το προηγούμενο. Είχε φάει φασολάδα ο μαλάκας και δεν έβγαινε. Τέλος πάντων, εκεί κάνω συνέχεια live. Και έκανε όλη την ώρα account αυτός και έμπαινε εκεί και έκανε όλη την ώρα account και με έβριζε. Από εκεί πέρα πάλι τσοκλάνια. Με έλεγε... Ναι, καταλάβατε τι πήγα να πω, αλλά τέλος πάντων δεν θα το συζητήσω τώρα αυτό το θέμα. Double school! Το τρέχει, μα όσο και να τρέχεις δεν φτάνεις. Δεύτερο πράγμα που μισώ είναι τα παιδάκια που όταν δεν ξέρεις τον άτομο. Ωραία, ξέχασα να μιλάω. Αν δεν ξέρεις το άτομο αυτό, μπαίνεις σε τυχαίο live, ωραία. Βλέπεις ένα τυχαίο κανάλι, λέμε τώρα ρε παιδί μου, στο YouTube. Κατευθείαν πας και τον βρίζεις, ενώ αυτός ή αυτή δεν σου έχει κάνει κάτι. You know my name, not my story. Κάσε μαλάκα! Πας και τον βρίζεις. Το κρεμμύδι έχει καρακα... Ωραία! Τι είναι αυτά ρε μάνο! Για ποιο λόγο τον βρίζεις? Όχι, αυτό τώρα τα χαζό. Πω πάρε τώρα τι κάνω. Όχι σου λέω, φύγε. Λοιπόν, θέλετε να σας πω γιατί το λέω αυτό? Δείτε αυτό το πράγμα που δείχνω στην οθόνη και θα καταλάβετε. Είπα, γιατί δεν το δω κιλά. Νίκη. Δεν ξέρει καν το περιεχόμενο μου. Μαλακίες τώρα, καθαρίσω εγώ τα σκατά σας. No! Δεν ξέρει τα πάντα. Μπαίνει στο live μου και με βρίζει.
Σε παρακαλώ, είναι βασικό. Ενώ αυτός του λείπουνε σανίδες στον εγκέφαλο. Ρε μαν, όχι και ναρκωτικό, το μαύρο είναι από τη φύση, είναι ένα λουλούδι. Μπουμ. Τώρα το ήθελες. Τρίτο πράγμα που μισώ είναι ο μπιφ με Παυλόπουλο. Σε παρακαλώ, είναι βασικό. Πάρτε μια γεύση από τα παλιά μου βίντεο που είχα ανεβάσει, πως Grinch έκανε η φωνή του αυτές τις ώρες. Το σπαλί είπε. Πιο πολύ όμως με τον Γιασεμί έκανε ένα βίντεο για εμένα που με σχολίαζε ο βλάκας. Όχι, δεν θα σταματήσω ρε, δεν θα σταματήσω ρε, δεν θα σταματήσω! Γιατί παίζεις το βίντεο μου χωρίς την άδειά μου. Θες να έρθω εκεί και να σου κάνω ένα strike? Ναι, ωραία, θα σου πω, ο Μανούλης είναι η Κωνσταντίνα, ένα βγαίνει αμέσως όμως. Μανούλης και Πάνος, ίσον δύο... Πώς κάνεις έτσι ρε μαλάκα? Γκρίντζαρα τον εαυτό μου με αυτά που άκουσα. And so with that, thank you guys for watching. Επόμενο, καλύτερα να μην το συζητάμε άλλο αυτό. Τέταρτο πράγμα που μισώ είναι τα παιδάκια που κάνουν κανάλι στο YouTube. Σε παρακαλώ, είναι βασικό. Ναι, καταλάβετε τι εννοώ. Μου τη βρώμα! Yo, what's up, man? Σκάσε, ξέρεις καλά γιατί το κάνεις. Και πάνε και κράζουν συνέχεια τα άτομα. Όνα σου δάμ. Το οποίο τώρα που το σκέφτομαι ακούγεται πολύ λάθος. Θες να δοκιμάσεις τη σόφ μου! Ναι. Ειδικά το Μανώλη. Τι λες ρε βλάκα, πας καλά αφού εγώ είμαι ο Spider-Man. Πέμπτο πράγμα που μισώ είναι ο μπιφ με Παυλόπουλο part 2, δηλαδή. Άσε με ρε μαλάκα! Άσε με! Με φιλός κούψα τη λεκάνη γιατί είχε σκατά από το προηγούμενο. Είχε φάει φασολάδα μαλάκας και δεν έβγαινε. Ράγα μίσου ρε. Αυτά να τα πάει να τα πεις στο μούλο τον πατέρα σου. Γιατί σε μπάστα. Ό,τι σκεφτότανε το έλεγε. Είσαι Μάνο! Εδώ είμαι ρε μαλάκες. Μάνος εδώ. Χωρίς καν δεύτερη σκέψη τι θα γίνει στο ίντερνετ. It's a fucking problem! Fuck wrong with you! Να σας πω κάτι ρε μαλάκες. Έχουμε 2025, ωραία. Γιατί κράζετε όποιον βλέπετε στο ίντερνετ? Άσε με ρε μαλάκα! Άσε με! Και μην αναφέρω τα παιδάκια που κράζανε παλιά, που δεν κράζω τώρα ούτε παλιά ούτε το πρόπερση. I think I'm gonna be alright. Πρόπερση δεν υπήρχαν αυτοί οι haters. Με τη μικρή σκούψα τον κόλο όμως. Τώρα φέτος, γιατί γίνατε έτσι όλοι? Γεια σας παιδιά, τα παράξενα, για μένα, εντάξει. Guys, τι κάνετε? Χεστήκαμε για σας, για τα παιδιά ρωτάω. Και θα πω μερικά πράγματα για τον Κωστή Skills. Με φιλός κούψα τη λεκάνη γιατί είχε σκατά από το προηγούμενο. Είχε φάει φασολάδα μαλάκας και δεν έβγαινε. Αυτό το μαλακισμένο που έχει κάνει μέχρι τώρα 150 account στο YouTube. Συγκεντρώσου! Λοιπόν, μετά έχει κάνει 100 accounts στο YouTube. Πολύ ωραίο σχόλιο αυτό, like, ναι, συμφωνώ απόλυτα. Κολλητική ταινία! Πλάκα κάνω προφανώς, σε λίγο θα πάρω και την αστυνομία. Αυτό το κασέρι να έχει λίγο μπέργκερ. Μετά τι γίνεται? Κάνει 150 account, δεν σταματάει. Yes, Spiderman, μαλάκα.
Τι κάνεις ρε μουνόπανο? Πολύ καλά, μουνόσκυλο. να αρχίδι. Δηλαδή με το που ανοίγω live μπαίνει αυτός, απειλεί το ένα και το άλλο. Να χωρίσω με την Άλεξ. Σε παρακαλώ, είναι βασικό. Και να σας πω και κάτι άλλο ρε πούστιδες, να σας πω κάτι. Το παιδόφιλο και το παιδαραστή και το μαλάκα που λέτε. Λέμε τώρα βλέπουμε μια κοπέλα στο δρόμο, ωραία. Βλέπουμε μια τυχαία κοπέλα στο δρόμο, ωραία. Και την παίρνουμε να την βιάσουμε με μερικά λόγια. Αυτό. Και πείτε του κάτι του μαλάκα. Δεν μας σχέσεις πρωινιάτικα δεν μου. Σεξουαλικά και τέτοια. Αυτό σημαίνει παιδόφιλο και παιδαραστή. Όχι με την ηλικία που λέτε κάθε φορά 3 και λίγο. Μιλάει το μυαλό μου γαμάει ό,τι έκανα για μαρτυρή. Stop eating my food now. If you see something out there, ask me before you. Λοιπόν, αυτός ο πόλεμος πρέπει να σταματήσει. Κατάκια που έχουν γεύση πελάρα, πελίλα. Πρέπει να σταματήσει αυτό το πράγμα. Νόμιζα είχαν φύγει όλα τα 5χρονα από το κανάλι. Βγάζω το αλφακάπα και μες στη μάπα πυροβολάω. Τέλος πάντων παιδιά, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Τα νεύρα μου έχουν γίνει καζάνι, δεν είμαι και πολύ καλά. Πας εκτός από την πάρτι σου. Ή το κατεβάδι ή το θπάω, διάλεξε. Γάμω το σπίτι σας μέσα! Πρέπει να σας πάρουν τα κινητά. Γεια σας παιδιά. Τα παράξενα. Για μένα. Εντάξει. Nice. Τέλος πάντων, δεν έχετε μάθει ούτε τρόπους από τους γονείς σας. Τι κάνεις ρε μουνόπανο? Πολύ καλά, μουνόσκυλο. να αρχίδι. Δηλαδή συγγνώμη τώρα, όταν μεγαλώσετε στη ζωή σας αυτό θα κάνετε στον κόσμο? Που δεν νομίζω να το κάνετε αυτό και θα πάτε φυλακή, αυτό είναι στάντα. Τέλος πάντων παιδιά, δεν έχω τίποτα άλλο να πω. Αυτό ήταν το βίντεο. Στο ξέρω, βγήκε πάρα πολύ μικρό. Έχετε και σύντομα πάλι νέα βιντεάκια. Σας το υπόσχομαι πάλι. Αυτό είναι το βίντεο. Τα λέμε.